Παγωτό ρολό, γεύση τυραμισού. Γεια σου! Ξεκινάω από το παγωτό και χρησιμοποιώ 300 γραμμάρια ανθότυρο, το προτιμώ γιατί είναι πιο οικονομικό, στη συνέχεια 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, εγώ χρησιμοποίησα φυτική, ρίχνω λίγη κρέμα στο ανθότυρο για να μαλακώσει, επειδή όμως το blender δεν χωρούσανε, τα άδειασα στον κάδο του μίξερ. Αφού μαλάκωσε το ανθότυρο, πρόσθεσα σταδιακά και την υπόλοιπη κρέμα. Πρόσθεσα μια γενναία πρέζα αλάτι, επειδή το ανθότυρο είναι τελείως ανάλατο, στη συνέχεια ρίχνω 80 γραμμάρια άχνη ζάχαρη και μέχρι εδώ έχω μια πολύ ωραία κρέμα. Επειδή ήθελα να πειραματιστώ, πρόσθεσα ένα κουταλάκι του γλυκού στιγμιαίο καφέ και 15 γραμμάρια κονιάκ. Η γνήσια κρέμα τυραμισού έχει κρόκους, οπότε παστερίωσα 3 κρόκους σε μπεν μαρί, 50 γραμμάρια ζάχαρη. Λένε πως παστεριώνονται στους 60 βαθμούς Κελσίου και άλλοι στους 70. Εγώ το πάω πιο πάνω για σιγουριά. Μόλις ρίξεις τη ζάχαρη στους κρόκους θα πρέπει να αρχίσεις να ανακατεύεις ώστε να μην ψήσει η ζάχαρη τον κρόκο. Αφού παστεριωθούν το κατεβάζω από το μπεν μαρί ανακατεύοντας συνέχεια μέχρι να κρυώσει. Και έπειτα το αδειάζω στο υπόλοιπο μείγμα. Η κρέμα τυραμισού είναι έτοιμη. Τη βάζω στην κατάψυξη για αρκετές ώρες. Για το μπισκότο χρειάζομαι 2 πακέτα πτιμπέρ, γίνεται και με σαβαγιάρ, τα βάζω στο blender και τα μουσκεύω με 100 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη, διαλύω 2 κουταλάκια του γλυκού στιγμιαίο καφέ σε ένα φλιτζάνι του τσαγιού ζεστό νερό. Προσθέτω και 30 γραμμάρια κονιάκ και αφού τα ζυμώσω, ανοίγω ένα φύλλο στο ταψί του φούρνου. Όπως βλέπεις ανοίγει πολύ εύκολα. Τέλος, απλώνω την ελαφριά παγωμένη κρέμα και το τυλίγω. Το βάζω στην κατάψυξη για αρκετές ώρες. Αφού αρχίζει να παγώνει και να στέκεται, το κόβω σε φέτες, γιατί μετά όταν παγώσει τελείως δεν θα κόβεται. Σερβίρεις πασπαλίζοντας μπόλικο κακάο. Εάν όμως δεν θέλεις να το κάνεις ρολό, απλώνεις το μπισκότο σε ένα ρηχό τάπερ και αδειάζεις το μείγμα της κρέμας, προσθέτοντας όμως πρώτα ένα κουτί συμπυκνωμένο γάλα πλήρες. Μπορείς να με ακολουθήσεις στα social, Instagram, TikTok, Facebook. Μοίρασε το παγωτό στα δικά σου social για να δροσίσεις τους φίλους σου και θα χαρώ πολύ να κάνεις εγγραφή εάν δεν έχεις κάνει. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες και θα ήθελα να σε δω στο επόμενο βίντεο.